Ποιος έφαγε περισσότερη τούρτα? I didn't eat cake. The people there, the players, but they put me a lot of things in my head. Εγώ δεν έφαγα τούρτα, οι παίκτες... Oil, water, salad. Έφαγα διάφορα πράγματα στο κεφάλι, σαλάτες, λάδια, νερά. But the most important are the three points. Το πιο σημαντικό όμως είναι οι τρεις πόντες. Πρώτον, έχω δύσκολο, τι άλλαξες στο δεύτερο ημίχρονο ή αν ουσιαστικά this could happen. These are the situations in this kind of games. If you don't score, at least you have to control the game and to make the opponents to run and to get tired. And in the first moment that you have the possibility to. Μπορεί να συμβούν τέτοιου είδους παιχνίδια. Θα πρέπει, αν δεν καταφέρεις να σκοράρεις στις πρώτες ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο, να κάνεις καλή διαχείριση του παιχνιδιού, να κάνεις τον αντίπαλο να τρέξει και στην πρώτη ευκαιρία να καταφέρεις να σκοράρεις. We made a mistake in the first half because we were a little bit down when we start to build up without having our usual beginning of the action from the back. Κάναμε λάθος στην αρχή, ξεκινώντας από πάρα πολύ πίσω την ανάπτυξή μας, χωρίς να έχουμε τον συνήθιστο τρόπο ανάπτυξής μας από λίγο πιο ψηλά. And we made another mistakes, bringing the ball in the half of the opponents, to came with the back to them, without having the patience to move more and to find the space. Και κάναμε το λάθος να φέρουμε την μπάλα στο μισό του αντιπάλου, έχοντας πλάτη με τους παίκτες μας, χωρίς να εκμεταλλευτούμε τον χώρο τον οποίο υπήρχε. And for this point of view, we gave possibility to Lamia players to defend aggressive, immediately to be close of us, but without creating any danger and having us to big opportunities. Γι' αυτό το λόγο δώσαμε την ευκαιρία στην Λαμία να είναι πιο επιθετική στην άμυνά της, χωρίς να δημιουργήσει βέβαια κάποια σημαντική ευκαιρία απέναντι στην εστία μας. Και παρόλα αυτά είχαμε και δύο μεγάλες ευκαιρίες. In this second half, the goal came also through this situation. We attacked the space better. And we took advantage from the first opportunity that we created. We scored the goal, and from that moment, the game became much easier for us to score, to create other opportunities, and to go with these three points. Στο δεύτερο ημίχρονο εκμεταλλευτήκαμε περισσότερο τον χώρο, καταφέραμε να σκοράρουμε ένα γκολ και από εκεί και πέρα ήρθε και ένα δεύτερο γκολ που μας έδωσε την ευκαιρία να διαχειριστούμε πολύ πιο εύκολα το παιχνίδι και να πάρουμε τους τρεις βαθμούς. Our games in which we have to have patience. If we are not ready immediately to score, patience, because a game could be won also at the end of. Είναι παιχνίδια στα οποία αν δεν σκοράρουμε από την αρχή θα πρέπει να έχουμε υπομονή. Η υπομονή αυτή χρειάζεται γιατί το αποτέλεσμα μπορεί να κρυφθεί ακόμα και στο τέλος. Τι είπε στο Μακ στο ημίχρονο, γιατί τρεις κούρσες του Μακ ήταν που ξεκίνησαν το παιχνίδι. Και δεύτερον, αν η πάσα που κάνει ο Μπίσεσβαρ στον Πέτια στη φάση πρώτου γκολ, είναι από αυτές που είπε στο Μακ την προηγούμενη εβδομάδα ότι δεν μπορεί να μην αγαπήσει την ποιότητα του. But I start with the pass of Bisse, yes, Bisse has to do this, has to create this kind of superiority or opportunities, because with his quality, when the games are so compact, so closed, with such aggressivity, is the final inspiration of quality of a player. Θα ξεκινήσω με την πάσα. Με την πάσα του Μπίσε, αυτό πρέπει να κάνει, αυτό χρειαζόμαστε από αυτόν. Ειδικότερα όταν παίζεις απέναντι σε ομάδες οι οποίες έχουν περισσότερη συνοχή, είναι πιο κλειστά, είναι αυτό που περιμένεις να κάνεις, μια έμπνευση στην τελευταία πάσα. The running of Mac is true. They changed. Instead to came with the back to the goal, he went also on the back of the opponents, and he has runnings on in front for verticalization and for having the ball on the back of the defense of opponents. And this changed a lot. Οι κούρσες του Μακ έκαναν και αυτές επίσης τη διαφορά, γιατί πήγε και ζήτησε περισσότερο την μπάλα με πρόσωπο. Στο πρώτο ημίχρονο έκανε το λάθος να υποδέχεται την μπάλα με την πλάτη. Έκανε τη διαφορά πραγματικά ότι μπόρεσε και πήγε στην πλάτη της άμυνας. In this kind of games, close games, it's very important to know to use this space even if you sacrifice as a player, as movements,
and not just to play in front of the others, which are compact and very easy, they can block you. Σε τέτοιου είδους παιχνίδι θα πρέπει να χρησιμοποιούμε αυτές τις κινήσεις, αυτά τα τρεξίματα, ακόμα και αν θυσιάζεται ένας παίκτης, γιατί είναι προτιμότερο από το να βρίσκεσαι μπροστά στον χώρο τον οποίο ελέγχει ο αντίπαλος. Πάντοτε λέει ότι το επόμενο παιχνίδι είναι το πιο σημαντικό. Πλέον ήρθε η ώρα το ντέρμπι. Πόσο σημαντικά θα είναι αυτά τα δύο παιχνίδια εντός έδρας με Ολυμπιακό και για την κατάκτηση του πρωταθλήματος? No, it's just one game for us, the next game, nothing more. The importance is the same as today, it's 3 points. Για μας δεν υπάρχει άλλο παιχνίδι, υπάρχει μόνο το παιχνίδι της Κυριακής απέναντι στον Ολυμπιακό και η σημαντικότητα του είναι η ίδια, εξίσου 3 πόντους. What would have mean to not win this game? Τι θα σήμαινε να μην έχουμε κερδίσει αυτό το παιχνίδι? And to win the other game. We would have lost 2 points. Και να κερδίσουμε το επόμενο παιχνίδι, θα χάναμε 2 βαθμούς. The same importance. Η ίδια σημαντικότητα. Just that the characteristics of the game will be different. Απλά τα χαρακτηριστικά του παιχνιδιού θα είναι διαφορετικά. But the importance is the same. Αλλά η σημαντικότητα είναι η ίδια. Χρησιμοποιήστε το Μουλέν δεύτερη φορά. Ξέρω πόσο δύσκολο είναι για αυτόν να προσθέτει παίκτη στο βασικό κορμό. Ο βαθμός ετοιμότητας στο παίκτη και αν πιστεύει ότι είναι έτοιμος να βοηθήσει στην. But you know better in this moment that I don't like to talk about a player or about a player that came for few days, few period. Ξέρετε πολύ καλά ότι δεν μου αρέσει να μιλάω για παίκτες οι οποίοι έχουν έρθει για πολύ σύντομο χρονικό διάστημα εδώ. I want to talk about the group and one player that started to be with us, to train, to be part of the group. Has to have the time to adapt and to enter step by step, and we can use the quality of a player also in the second part of the game, in the last minutes of the game, for a lot of situations. Θέλω να μιλήσω για το σύνολο και για τον κάθε παίκτη ο οποίος έρχεται στο σύνολο και πρέπει να προσαρμοστεί σε αυτό. Ένας παίκτης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στο δεύτερο κομμάτι του παιχνιδιού για πάρα πολλούς λόγους. My target is that all the players to be ready and to give everything, not one player, even if we are talking about a player that came in the last moment of transfers. Ο στόχος μου είναι όλοι οι παίκτες να μπορέσουν να δώσουν ό,τι καλύτερο μπορούν, όχι να μιλήσουμε για ένα παίκτη που ήρθε στην τελευταία μέρα των μεταγραφών. Playing very good with all the others will be easier also for the new players to get inside fast inside of our group. Παίζοντας πολύ καλά με όλους, τότε θα έχουμε τη δυνατότητα οι νέοι παίκτες να προσαρμοστούν καλύτερα στο σύνολο. Είναι πλέον πιο εύκολο για τον coach να διαχειριστεί και να καθοδηγήσει ένα group που φαίνεται να είναι πάρα πολύ δεμένο? But this is important and I believe that this is was and should be the target of technical staff of the club to create a good atmosphere inside of the group. Always inside of a team there are difficult personalities or different personalities, but everyone at the end, if you understand that the team is going to something important to achieve, for something important to achieve, We'll give all the best for the team. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το στοιχείο. Αυτός θα πρέπει να είναι ένας στόχος του τεχνικού επιτελείου, αλλά και της ομάδας, το να δημιουργείται μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα και ένα δέσιμο ανάμεσα στο σύνολο. Και όταν οι ίδιοι παίκτες καταλαβαίνουν πως αυτό είναι καλό, μπορούν να δώσουν ό,τι καλύτερο μπορούν για την ομάδα. No one is happy to stay out. No one. If you go and you ask the players that were today out, probably they are not happy, but they know that. They have to behave perfect because we have a target, and they know that tomorrow, if we need them, they must be there and to give the best. Δεν γίνεται να είναι όλοι ικανοποιημένοι. Αν ρωτήσετε τους παίκτες που δεν αγωνίστηκαν σήμερα, δεν θα είναι ικανοποιημένοι. Παρ' όλα αυτά, ξέρουν όλοι τον ρόλο τους και είναι άμεσα διαθέσιμοι αν η ομάδα τους χρειαστεί ακόμα και αύριο να δώσουν ό,τι καλύτερο μπορούν. It's a matter of respect for our work between us. Είναι θέμα σεβασμού της δουλειάς μας απέναντι σε όλους μας. Παραμονή του αγώνα συζητήθηκε πάρα πολύ αυτό το κομμάτι. Ότι ήθελε να έρθει ο κόσμος, υπήρχε απαγόρευση, κάποιοι θέλανε να έρθουν. Τώρα που τελείωσε το ματς και λίγο πιο ήρεμα τα πράγματα. Θέλει ο ίδιος να στείλει ένα μήνυμα στον κόσμο του ΠΑΟΚ και δίψα είναι μεγάλη. Το καταλαβαίνει ο ίδιος, το έχει πει κιόλας. Πώς να το διαχειριστεί αυτό, θέλει να στείλει ένα μήνυμα εκ μέρους της ομάδας στον κόσμο του ΠΑΟΚ, γιατί δεν είναι συλλογική ευθύνη. But we knew very well that there was a huge desire for the fans to come here, that was impossible for them to follow us. And really we felt, and from this moment
We feel that we have a strong bond with the city, with the fans, and we are all together to fight for these games, and especially for the next game, which is for us the most important. Ξέραμε ότι υπήρχε πολύ μεγάλη επιθυμία από τον κόσμο. The target is this next game. Ήταν απίθανο όμως να βρεθούν εδώ. Παρ' όλα αυτά, αυτή η δίψα και αυτή η επιθυμία μας δίνει τη δυνατότητα να νιώσουμε ότι έχουμε ένα πραγματικά πολύ δυνατό δεσμό μαζί τους. Τους θέλουμε μαζί μας στο επόμενο παιχνίδι που είναι το πιο σημαντικό για μας.